Αστυνομικός. Ο ειδικός Φρουρόσμαν. Ωραία. Οι δύο αστυνομικοί, έχοντας κατέβει πεζή από τη Χαριλάου Τρικούπη, φτάνουν στο ύψος πάνω, ας πούμε, όπως τραβιέται η φωτογραφία. Ζωοδόκου Πηγής και Τζαβέλα. Όπως το βλέπουμε, λίγο πιο κοντά από εκεί που είναι η κάμερα. Λίγο πιο πίσω, στη συμβολή ακριβώς. Στη συμβολή ακριβώς. Ακριβώς, στο δρόμο, ας πούμε, Ζωοδόκου Πηγής και Τζαβέλα. Αρχίζουν και φωνάζουν και προκαλούν τους ανθρώπους που είναι κάτω, ας πούμε εκεί που είναι το Χ, για να καταλάβετε στη φωτογραφία, τους ανθρώπους που είναι στο επόμενο στενό, Τζαβέλα και Μεσολαβία. Είναι οι αστυνομικοί. Μεσολαβία είναι ασθενό. Περίπου δηλαδή 50 μέτρα. 40 μέτρα, 50 μέτρα, πόσο είναι ασθενό. Θα μπορούσατε, ας πούμε, να το μετρήσετε και να μην με ρωτάτε. Ακριβώς φτάνοντας εκεί, φωνάζουν, προκαλούν, ας πούμε, τους ανθρώπους που είναι στο στενό που λέγαμε πριν, Τζαβέλα και Μεσολογγίου, φωνάζουν κάποιες βρισκές, κρατάει πολύ λίγο, ανταλλάσσονται εκατέρωθεν φωνές, υπάρχει λεκτικός διαψηφισμός και μόνο σε αυτή τη φάση, θέλω να το τονίσω αυτό, στη δεύτερη φάση που πυροβόλησε κιόλας ο αστυνομικός, δεν προλαβαίνουν και να θέλαν κάποιοι, όχι δεν ακούγεται τσιμουδιά, δεν πετιέται κάτι. Φαντάζομαι ότι και να ήθελε κάποιος να πετάξει δεν πρόλαβε, κρατάει πολύ λίγο. Επειδή βλέπετε τη σκηνή από την αρχή, έχω δύο ερωτήματα που έχουν σημασία. Πρώτο, μας είπατε ότι η απόσταση είναι 50 μέτρα. Επειδή 50 η απόσταση μέτρα είναι από ακριβώς Τζαβέλα και Ζωοδόκου Πηγής που είναι οι δύο αστυνομικοί, σε Τζαβέλα και Μεσολογγίου που είναι. Θέλω να πω το εξής. Όταν μεσολαβούν 50 μέτρα ανάμεσα σε δύο πλευρές, δεν είναι εύκολο να καταλάβουμε απειλή σωματικής ακεραιότητας. Δεν μου είναι καθόλου εύκολο δηλαδή να πιστέψω ότι απειλείται η σωματική ακεραιότητα κάποιου όταν απέχει 50 μέτρα από κάποιον άλλον, 40 ή και 30. Και το δεύτερο ερώτημα συμπληρωματικό. Από την πλευρά των νεαρών, όπως εσείς βλέπετε, έχει εκτοξευθεί κάποιο αντικείμενο, πέτρες, μολότοφ, ξύλα? Όχι. Όχι. Σαφέστατα όχι. Άρα πάλι δεν απειλείται σωματική ακεραιότητα, διότι δεν υπάρχει κάτι το οποίο να κινείται προς τα εκεί. Όχι, νομίζω ήταν σαφές εξ αρχής και δυστυχώς καλούμαστε να τα ξαναπούμε. Αν και νομίζω ότι είναι, σας ξαναλέω, είναι σαφέστατα από την πρώτη στιγμή. Ξέρουμε τι είδαμε. Και είναι σαφές το τι είδαμε. Δεν υπάρχει απειλή που να συνιστά φόβο για τη ζωή οποιονδήποτε από τους δύο αστυνομικούς. Και τι κίνηση βλέπετε να κάνει ο αστυνομικός? Γιατί δεν υπάρχει? Δεν υπάρχει ένα κύμα, για παράδειγμα, ανθρώπων κάνοντας κάτι, οτιδήποτε όμως, οτιδήποτε λέω, κάνοντας κάτι που να πηγαίνει προς το μέρος των αστυνομικών για να τους πλησιάσει σε σημείο επαφής ή οτιδήποτε άλλο. Και αυτό που υπάρχει απόσταση. Υπάρχει απόσταση. Τι κίνηση κάνει ο αστυνομικός, κύριε Παπαδημητρίου? Εμείς έχουμε μια οπτική γωνία, καθόμαστε εκεί στην καφετέρια. Έχουμε μια οπτική γωνία πίσω και διαγώνια. Δηλαδή το βλέπω όπως βλέπω εσάς τώρα. Περίπου. Πιο μακριά βέβαια, στα 5-6. Για να ακριβολογήσουμε, κάπως έτσι πρέπει να τον βλέπετε. Ακριβώς. Δηλαδή, βέβαια βλέπετε λίγο πιο μακριά. Ναι. Την πλάτη του και... Ακριβώς αυτή είναι η γωνία θέασης. Έγινε μπροστά μας, ας πούμε. Έγινε στη γωνία ακριβώς εκεί που καθόμασταν εμείς. Θέλοντας και εμείς τα βλέπαμε. Επομένως, από αυτή τη γωνία θέασης, ας πούμε, βλέπω προτεταμένα χέρια να στοχεύουν. Μπορείτε να μας δείξετε την κίνηση? Να τη δείξω? Όχι, δεν θα τη δείξω, είναι σαφές. Τα χέρια στο ύψος του στήθους του, βγάζοντας πρώτα το πιστόλι από το δεξί του χέρι, στοχεύοντας και με τα δύο χέρια και πυροβολώντας ευθεία. Είναι σαφές. Δεν βλέπετε λοιπόν, για να το δείξω εγώ, έναν αστυνομικό να κάνει κίνηση? Δεν βλέπω το πρόσωπό του. Έτσι, πάνω, με τα χέρια του. Όχι, σαφέστατα όχι. Ούτε κάτω, τη βλέπετε ευθεία. Ευθεία. Θέλω να πω ότι την ίδια ακριβώς περιγραφή έχω ακούσει και από δεύτερο αυτοπτημάρτυρα που τον φιλοξενήσαμε στο δελτίο του Αντένα το βράδυ της Κυριακής. Ακριβώς την ίδια. Για τα δύο χέρια και την ευθεία στόχευση. Και όχι μόνο. Σας λέω, έγινε Σαββατόβραδο, 9 η ώρα το βράδυ, σε δημόσιο χώρο με πολύ κόσμο να πηγαίνει, να έρχεται, να κάθεται. Μάλιστα. Νομίζω ότι θα υπάρχουν πάρα πολλοί αυτόπτες μάρτυρες. Ερώτημα, υπάρχουν όντως πάρα πολλοί και οι περιγραφές συμπίπτουν. Ερώτημα λοιπόν είναι, και είναι πολύ κρίσιμο, ο αστυνομικός στόχευε τον νεαρό ή τα παιδιά που ήταν εκεί, ή πυροβόλησε προς τα πάνω? Αν δούμε μια ακόμα φορά το πλάνο, θα καταλάβουμε ότι είναι περίπου αυτοκτονικό να βγάλει κάποιος πιστόλι σε αυτή την περιοχή. Μιλάμε για ένα στενό πεζόδρομο με κτίρια γύρω-γύρω. Άρα πού θα πυροβολήσεις?
Αφήστε που δεν υπάρχει λόγος να πυροβολήσει. Αφήστε που έχει, αφήστε που έχει παραβεί, κύριε Ντάλτα, εντολή. Ο ίδιος στο υπόμνημά του λέει. Υπάρχει νόμος που λέει. Όχι, υπάρχει και κάτι άλλο. Εκτός από τον νόμο. Στο υπόμνημά του, στη δεύτερη σελίδα κιόλας λέει. Ενημερώσαμε το κέντρο της αμέσου δράσεως μετά το περιστατικό όταν ήταν στο περιπολικό και υποτίθεται δέχτηκαν την επίθεση και λάβαμε την εντολή να απεγκλωβιστούμε. Δηλαδή του είπαν φύγε από εκεί και μην ξαναπάς. Την οποία και παραβίασε. Γυρίζει λοιπόν πίσω και με την περιγραφή αυτή, χωρίς να απειλείται, βγάζει ένα όπλο και πυροβολεί. Λέει στον αέρα. Οι μάρτυρες λένε όχι, ευθεία. Ερώτημα είναι, μπορεί να υπάρχει εξωστρακισμός? Εμείς δεν είμαστε κατάλληλοι να απαντήσουμε. Γιατί να πυροβολήσεις τον αέρα? Γιατί να πυροβολήσεις? Εμείς εδώ τι κάνουμε, δίκη? Προφανέστατα. Δίκη κάνουμε τώρα, κύριε Βαγγελάτε. Ακούω τον κύριο Ντάλτα και τον έχει βγάλει ένοχο. Όχι, μισό λεπτό. Είστε δικηγόρος, κύριε. Εσείς τι είστε τώρα εδώ πέρα? Θέλω να καταλάβω, θεσμικά μιλάω. Ο άνθρωπος, ακούστε να δείτε. Με συγχωρείτε. Στον άνθρωπο αυτό έχει εξαντληθεί. Εσείς είστε βουλευτής του ελληνικού λαού. Και μιλάμε θεσμικά. Είστε βουλευτής ή εκπρόσωπος της ακροδεξιάς αντίληψης εδώ? Καλά, εντάξει. Όχι, εντάξει. Σας το επιστρέφω. Θα με ρωτήσετε εμένα με δικηγόρο. Έχει εξαντληθεί το νομικό προστάσιο της. Εγώ δεν ήρθα εδώ να ακούω τον κύριο Γεωργιάδη να κραυγάζει. Δεν ήρθα εδώ και να Όχι, δεν ήρθα εδώ για να δικάσουμε τον ένοχο ή δεν ξέρω αυτόν που ευθύνεται για το φόνο του παιδιού. Δεν είμαστε δικαστήριο. Ήρθαμε όμως εδώ, ανάμεσα στα άλλα, να κουβεντιάσουμε πώς φτάσαμε σε αυτό το γεγονός. Αφήστε λοιπόν. Περιμένετε, κύριε Γεωργιάδη. Να τρέξουμε στην κουβέντα. Ναι, μια κουβέντα ακόμα παραπάνω. Πώς φτάσαμε? Διότι και από τους μάρτυρες αποδεικνύεται ότι υπήρχε σκοπιμότητα, αλλά και από το απόμνημα βλέπουμε μια προσωπικότητα που δεν λειτουργεί ούτε με κοινωνική συνείδηση, ούτε τίποτα τέτοιο. Και επομένως πρέπει, εγώ έτσι συμμετέχω σε αυτή τη συζήτηση, να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Τι τον όθησε αυτόν τον άνθρωπο, οικογενειάρχη άνθρωπο, να πάει εκεί που πήγε. Να κάνει αυτή την κίνηση απέναντι σε ένα 15χρονο που προσέβλεπε και μάλιστα με αυτά τα απολογητικά σήμερα που προσθέτει, τι αναμένει? Ατιμωρησία? Δύο λεπτά, κύριε Χουτή. Παρακαλώ, αυτό ήθελα να πω για να είναι σημαντική. Ευχαριστώ. Ο κύριος Ηλίας Ημιγδαλάς βλέπει την εκπομπή και μας τηλεφώνησε. Ο κύριος Ημιγδαλάς είναι, όπως με ενημερώνουν, ο ιδιοκτήτης του σχολείου που πήγαινε ο Αλέξανδρος φέτος. Ο Αλέξανδρος τέλειωσε με τη σχολή Μωραήτη, άλλαξε σχολείο. Και κύριε Ημιγδαλά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Βαγγελάτε. Ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση. Διακόπτω τη ροή του διαλόγου, αλλά αν και είχαμε υποσχεθεί στη μητέρα του Αλέξανδρου ότι θα τηρήσουμε σιγή τιμή στη μνήμη του, δυστυχώς μετά από τις δηλώσεις του κυρίου Κούγια αναγκάζομαι να σπάσω αυτή τη σιωπή και να πω μόνο τούτο. Αύριο θα λάβετε και σχετική επιστολή. Ο Αλέξανδρος ενεγράφει στο σχολείο μας στην αρχή της χρονιάς την επιλογή του για να προετοιμαστεί για τις εξετάσεις στη νομική. Ναι. Πρόκειται για ένα παιδί με πολύ χαμηλό προφίλ, αρκετά φυσιολογικές αντιδράσεις. Σημειώστε ότι έχουμε ένα από τα πολύ οργανωμένα τμήματα εκπαιδευτικής συμβουλευτικής και παρακολουθούμε γενικά τη συμπεριφορά των παιδιών μας. Δεν παρατηρήσαμε τίποτε το περίεργο, πότε που να προειδεάζει κάποιον ότι το παιδί αυτό θα καταλήξει σε αποκλίνουσα συμπεριφορά. Αυτό είναι ακριβώς που ήθελα πάρα πολύ να σας ρωτήσω. Δηλώσεις του κ. Κούγια. Πείτε μου. Είναι το απολογητικό υπόμνημα του κατηγορούμενου. Έτσι. Αυτό λοιπόν που λέτε, και αυτό είναι το σημαντικό, είναι ότι αυτό που ισχυρίζεται ο ειδικός φρουρός περί αποκλίνουσας συμπεριφοράς, εσείς που, αν μου επιτρέπετε, μετά την οικογένειά του είστε ο αρμοδιότερος να μιλήσει, ο δάσκαλος του, λέτε ότι δεν υπάρχει πουθενά τέτοιο πράγμα. Κύριε Ημιγδαλά, πάρα πολύ για τα όσα είπε ο κύριος Κούγιας. Σας ευχαριστώ Εκείνο πολύ. που θέλω να πω είναι ότι ο κύριος Κούγιας πρέπει να σκεφτεί την τραυματική εμπειρία τόσων παιδιών που βλέπουν ένα άδειο θρανείο στην τάξη αυτή τη στιγμή και που καταβάλουμε τεράστιες προσπάθειες, τόσο εμείς όσο και η σχολή Μωραήτη, να βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά να επανενταχθούν, όσο είναι αυτό εφικτό, στην ομαλή σχολική ζωή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας έλεγαν κάποιοι που ξέρουν ότι για να έχει αρκετή δύναμη το βλήμα, το διαβάζω επιλέξει, ώστε να προκαλέσει θάνατο μετά από εξωστρακισμό, οι νόμοι της φυσικής και οι έρευνες που έχουν δημοσιευθεί λένε ότι η πορεία του θα έχει αλλάξει ως 5 με 15 μοίρες το πολύ. Δηλαδή, για να προκαλέσει θάνατο το βλήμα από εξωστρακισμό, δεν μπορεί να κάνω την κίνηση αυτή που δείξατε. Πρέπει να κάνω αυτή, να σκοπεύσω, κάπου να βρει το βλήμα, να χάσει λίγο την πορεία του και τότε να προκαλέσει θάνατο.